Με μεγάλη χαρά ανταποκριθήκαμε στην πρόσκληση της οικογένειας Σοφού να συμμετέχουμε σε αυτό το summit το οποίο οργανώνεται για πρώτη φορά από το Γραφείο Σοφού στη Λίμνη Πλαστήρα με τη συμμετοχή των κορυφαίων συνεργατών της εταιρείας. Με το Γραφείο Σοφού και με την οικογένεια Σεφού μας συνδέει μια πολύχρονη συνεργασία. Αποτελούν από τα κορυφαία γραφεία της Allianz και με πραγματικά πολύ υψηλούς ρυθμούς ανάπτυξης. Μια συνεργασία η οποία είναι στρατηγική και είμαστε πεπισμένοι ότι τα επόμενα χρόνια θα πάει σε ακόμα υψηλότερα επίπεδα. Είναι σημαντική η πρωτοβουλία η οποία διοργανώνεται αυτό το τριήμερο εδώ στη Λίμνη Πλαστήρα με τη συμμετοχή και τη φυσική παρουσία περισσότερων από 150 συνεργατών της Σοφός από όλη την Ελλάδα. Η Allianz είναι δίπλα στα φυσικά δίκτυα και προσπάθειες σαν και αυτές δεν μπορούν παρά να μας βρίσκουν πραγματικά αρρωγούς. Το μέλλον της ιδιωτικής ασφάλισης στην Ελλάδα είναι λαμπρό. Έχουμε γυρίσει σελίδα και αυτό το λαμπρό μέλλον, πραγματικά αυτοί οι οποίοι μπορούν να το κεφαλαιοποιήσουν πρώτοι και να συμμετέχουν ενεργά σε αυτό, δεν είναι άλλοι από τους συνεργάτες της Σοφός αλλά και της Allianz, όπως και όλων των εταιρεών ανά την Ελλάδα. Αυτοί οι οποίοι θα πρωταγωνιστήσουν και θα φέρουν την κοινωνία δίπλα στην ιδιωτική ασφάλιση είναι οι ασφαλιστικές πράκτορες ανά την Ελλάδα, τους οποίους στηρίζουμε και θα συνεχίσουμε να στηρίζουμε ενεργά όλα τα επόμενα χρόνια.